Η Μαρία Αντωνίου άφησε τη θέση της στην Νάντια Σκεπετάρη και η Νάντια Σκεπετάρη είναι εδώ. Καλημέρα, καλή εβδομάδα. Καλημέρα. Για να μας μιλήσει για μια διαδικτυακή υπηρεσία οργάνωσης και διακόσμησης των σπιτιών. Το Recreate. Τη Recreate, μάλιστα. Σ' ακούμε. Είναι μια υπηρεσία η οποία λειτουργεί πανελλαδικά μέσω του διαδικτυακού τόπου creators.projects.com. Οι ενδιαφερόμενοι μπορούν να μπαίνουν στην σελίδα αυτή, να συμπληρώνουν μια φόρμα με βασικά ερωτήματα που αφορούν στο χώρο που θέλουν να ανανεώσουν ή να μεταμορφώσουν και έπειτα να λαμβάνουν τις προτάσεις με τις αλλαγές από την ομάδα του Recreate, οι οποίες ανεβαίνουν και στη σελίδα του Recreate. Στέλνουμε φωτογραφίες δηλαδή του σπιτιού μας κανονικά, των χώρων όλων που θέλουμε να αλλάξουμε. Ακριβώς. Θέλουμε τις φωτογραφίες των χώρων, τι θέλουμε να αλλάξουμε, ποια έπιπλα θέλουμε να κρατήσουμε, ποια θέλουμε να φύγουν. Και βέβαια δηλώνουμε και το πορτοφόλι μας, πόσα λεφτά θέλουμε να διαθέσουμε. Για να φτιάξουν το σχέδιο. Για να φτιάξουν το σχέδιο ακριβώς. Η υπηρεσία προσφέρεται δωρεάν από τον Ιούλιο του 2012 που έχει ξεκινήσει το Recreate. Μέχρι και σήμερα έχουν γίνει αλλαγές σε 42 χώρους σπιτιών. Η υπηρεσία έχει λάβει και την δεύτερη θέση στον διαγωνισμό επιχειρηματικότητας και καινοτομίας Crazy Business Ideas του IST College τον περασμένο Ιούνιο. Περισσότερα βέβαια στοιχεία για την λειτουργία του Recreate θα μας δώσει ο κύριος Γιώργος Γούλιας, ένας εκ των δύο αρχιτεκτόνων μηχανικών που βρίσκονται πίσω από αυτό. Να τον ακούσουμε. Από την αρχή της εργασιακής μας εμπειρίας παρατηρήσαμε ότι οι ιδιοκτήτες κατοικιών στη χώρα μας δεν αναθέτουν σε ειδικούς στην οργάνωση και διακόσμηση του σπιτιού τους, πιστεύοντας ότι είναι κάτι που και μόνοι τους μπορούν να το φέρουν εις πέρας. Εμείς αυτό προσπαθούμε να ανταλλάξουμε, δείχνοντας στον κόσμο πώς μπορεί η γνώση και η εμπειρία του ειδικού να αλλάξει ένα σπίτι και γιατί όχι και τη ζωή του ανθρώπου που μένει σε αυτό. Θέλουμε να χτίσουμε σχέσεις εμπιστοσύνης και αυτό ήταν και από τους βασικούς άξονες που μας οδήγησε να προσφέρουμε αυτή την υπηρεσία δωρεάν. Πώς ακριβώς λειτουργεί το Recreate? Ο ενδιαφερόμενο που θέλει να αλλάξει το χώρο του μπαίνει στο creators.projects.com, συμπληρώνει τη φόρμα ενδιαφέροντος και στη συνέχεια μέσω email αποστέλνει μια δεύτερη φόρμα εμείς με ερωτήσεις, στις οποίες ο ενδιαφερόμενος θα μας αναφέρει το είδος του χώρου, την ηλικία του, τον προϋπολογισμό του, αλλά και άλλα στοιχεία τα οποία θα μας βοηθήσουν να σχεδιάσουμε όσο πιο κοντά στις ανάγκες του, καθώς και οδηγεί ειδικά με το πώς θα φωτογραφίσει και θα μετρήσει το χώρο του. Στη συνέχεια η ομάδα με βάση αυτά τα στοιχεία αναλαμβάνει να δημιουργήσει το φωτογραφικό σχέδιο αλλαγής και να το δημοσιεύσει στο διαδικτυακό της τόπο. Στην ουσία κάνετε το σχεδιασμό μιας αλλαγής ενός χώρου, δεν αλλάζετε εξ ολοκλήρου το χώρο. Όχι, ουσιαστικά είναι μια σχεδιαστική αλλαγή, μια πρόταση του χώρου. Αυτό που δείχνει δηλαδή είναι ένα φωτογραφικό σχέδιο, στο οποίο κάθε ενδιαφερόμενος μπορεί να κλικάρει το κάθε αντικείμενο και να οδηγηθεί στις εταιρείες που πιστεύουν αυτά τα προϊόντα. Σε ποιους απευθύνεστε? Απευθυνόμαστε σε άτομα από κάθε περιοχή της Ελλάδας που αναζητούν λύσεις, ιδέες και προτάσεις για την ανανέωση, την διακόσμηση ή την ανακαίνιση του χώρου τους. Αν το δούμε όμως κάπως αντίστροφα, παρατηρούμε ότι σε εμάς απευθύνονται κυρίως νέοι που ετοιμάζουν να ξεκινήσουν τη ζωή τους, ένα καινούριο σπίτι. Πότε ξεκινήσατε το Recreate? Το Recreate ξεκίνησε τον Ιούλιο του 2012 και μέχρι σήμερα έχουμε καταφέρει ήδη να αλλάξουμε 42 χώρους. Τι είδους χώρους? Κυρίως χώρους στους οποίους μαζεύεται η οικογένεια, οι νέοι, δηλαδή μιλάμε για σαλόνια ή δωμάτια, δωμάτια κυρίως. Μου είπατε ότι η υπηρεσία προσφέρεται δωρεάν, άρα το κέρδος για εσάς από πού προέρχεται? Γενικά θέλουμε να ξεκαθαρίσουμε ότι το κέρδος για μας δεν είναι μόνο μια θεματική απολαυή. Έχουμε καταφέρει σε μια περίοδο που η οικοδομική δραστηριότητα ουσιαστικά έχει σταματήσει να μπορούμε να μένουμε δραστήριοι στο επάγγελμα που αγαπάμε. Όμως το χρηματικό κομμάτι, κάθε αλλαγή προτείνει προϊόντα από συνεργαζόμενες εταιρείες, με βάση πάντα τις ανάγκες, το γούστο και τον προπολογισμό του ενδιαφερόμενου. Οι εταιρείες αυτές έχουν δυνατότητα να διαφημίσουν τα προϊόντα τους με το πλέον στοχευμένο τρόπο, δηλαδή μέσα στο σπίτι του ενδιαφερόμενου. Παράλληλα, λόγω της πληθώρας των αλλαγών και της ομοιότητας πολλών χώρων, από τις λύσεις αυτές μπορούν να πάρουν ιδέες και επισκέπτες του Recreate που δεν έχουν χρησιμοποιήσει προσωπικά την υπηρεσία. Τέλος, πολλοί ενδιαφερόμενοι βλέποντας την κρίνας δουλειά μας ζητούν πλέον έναν ανταμοιβής την περαιτέρω μελέτη και επίβλεψη των αλλαγών που θέλουν να πραγματοποιήσουν. Η ομάδα που βρίσκεται πίσω από το Recreate, ποιοι είστε? Η υπηρεσία δημιουργήθηκε από τον Μάρκο Μερετίτη και τον Γιώργο Γούλια. Και οι δύο είμαστε αρχιτέκτονες μηχανικοί με μεγάλη εμπειρία σε ένα ευρύ φάσμα του επαγγελματός μας. Σιγά σιγά όμως αυτή η ομάδα συμπληρώνεται από νέα μέλη, κυρίως στο σχεδιαστικό κομμάτι, τα οποία βλέπουν και αντιλαμβάνουν την ανάγκη που έχουμε εμείς οι ίδιοι για μια γενικότερη αλλαγή και στη ζωή μας και στο επάγγελμά μας. Μια πολύ ενδιαφέρουσα πρόταση. Αν θέλετε όσοι μας ακούτε να μεταμορφώσετε το χώρο στον οποίο ζείτε, να τον αλλάξετε, να μην κάνετε όπως κάνω εγώ, κάθε λίγο και λιγάκι τα μισά έπιπλα από εδώ και τα άλλα μισά από εκεί, έτσι για να αλλάξει λίγο το μάτι. Είναι το Recreate, Νάντια Σκεπετάρη. Και μπορούν οι ακροατές μας να επισκεφθούν ποιον ιστότοπο? creators.projects.com. Εκεί μπαίνουν,
κάνουν τις αλλαγές για το δικό τους το σπίτι, μπορούν να δουν αλλαγές άλλων σπιτιών για ιδέες. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ.